Πήγαινε πάνω εσύ, κρύψου. Τι εννοείς πάνω? Κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Κάτσε εδώ στο αμάξι μέσα. Έλα, πάμε μπει. Πήγαν στον μπει όλοι. Βγάλε μαχαίρι να πας πιο γρήγορα. Θα είναι πρόβλημα. Πού να πω από το κατάφερα. Παράθυρο υπόλοιπο. Diffuse. Κάπου δεξιά. Τους φάγανε. Η βόμβα Εγώ αγοράσω. Αφένα. Έφερα. Μαλακία πρέπει να πάρω το P90. Ναι ρε φίλε. Καγκαρού. Έτσι, καγκαρού, ναι, δεν μπορώ να παίξω με αυτό. Στην επόμενη. Long. Άρεσα με ρίγους. Or long, sorry, support. Ωραίος. Ήθελα να το κατσίσεις. Αλλά μου πάρω. Όχι, μείνε εκεί. Ναι. Έρχεται, ετοιμάσου. Nice. Nice, man. Man, πρόσεχε. Έχει άλλον έναν. Πήγαινε προς τα αριστερά σου. Shift, man, shift. Βγες στην πόρτα ρε, στην είσοδο. Να πυροβολήσει άμα έρθει. Καλά είμαι. Όχι, man, θα πάρει τη βόμβα, θα προλάβει. Πρέπει να αναφάω. Πού είναι? Το πτώμα το βαράς. Πού να ξέρω, man. Κοίτα πίσω από τα κούδια. Κάνε diffuse. Έρχεται. Κάνε diffuse. Nice. Πατά ύψιλο. Holy shit. Nice, man. Nice. Bro, man, bro. Καγκαρού, όπι. Πήρα το τέτοιο. Πήρα κατά λάθος γάμμα. Θα σου δώσω το άλλο, ρε. Κάνουν το ίδιο. Let's go. Long, guys, long. Both long. Απλά δεν μένω κάτω για το επόμενο round. Να δεύτερο, θα πετάξω He's στον moving long. Yes, he's low. 50 HP moving long. Oh, nice. έτσι. Okay. Ναι. You want the Guys inside of B, shoot. Ρε μαλά, είσαι στο πόδι στο βίντεο. Deploying flashbang. Έκανε λίγο ζημιά, αλλά ζουν όλοι. Two guys on the left side, guys. Fuck. I'm 1 HP left. 1 HP. Mate. Flashbang. Ωραία φλάτη, σε λίγο, στο περίπου. Έρχονται πάντα από το βίντεο. Bomb 1B, bomb 1B. One tunnel. Κάτσε πιο πίσω, αν με φέρνεις. Από την πόρτα, από το τούνελ. Καλά είσαι εκεί. Ακούω την πόρτα. Ναι, βάρα. Nice. Counter-terrorists win. Well done. Good job, man. Good job. Ωραίος, man. Πολύ ωραίο. Ναι, μα αυτό είναι το πόρτα δηλαδή. Too short. Need some help in A, guys. Hey. We're coming for He's that. low. One spot, he's very low, the bomb. Okay. He's planting. He's 24 HP, guys. Just rush him. Just rush him. He's He's dead. Μη παράς, man, είπε δά. Ναι, μάλλον ήταν κάπου εκεί πρώτα, βάλατε για να βγει. Δεν πες που ρευτείς. Οδυσμός. Hopping like a kangaroo. Counter-terrorists win. Throwing a grenade.
Fuck me. Είμαι να πικάρει sniper. Ωραία μαλάκα, τον είδα ρε, ήταν αργά. Περίμενε, σου είπα. Πήγε να συσκεφτώ σιγά σιγά από τις εποχές. Nice. Nice. This is for my frag movie. Δεν βλέπω τι δω. Ω μαλάκα. Shotgun, man. Fuck. Nice. Shotgun shit. Counter-terrorists win. Το δες. Τι πήγε με μαγέρι. Όχι μαν, που έκανα ένα καγκούρο πάλι. Guys. I think it's B. No, there. Yeah, BB. Nice. Nice. Βιασμός ήταν αυτός. Wait, flash. Flashback. Go, go. Side. Okay, go in. Plant. Το δες, πήδαμε το πιστολάκι και κάπως σε κάνα κλέψω. Window, window. Το βούστιο. One window. Το βάρεσα τώρα. Oh my god. Λόρε, τελώς ήταν αυτό. Τελώς κουλό κόμπο. I'll watch long. Decoy. Bomb has been planted. Terrorists Nice. win. Good job, guys. Nice. Perfect. Τον έχεις, τον έχεις. Σταμάτα. Κρύψου, κάνε το reload. Ah, shit. Plant, plant, plant. Behind you, Elos, behind you, behind you! Πίσω σου, πίσω σου. Behind you! Μάλλον θα σε κάνω πλάν. Ναι, σου είπα μετά πίσω σου. It's alright. Έλεγα να τον φάω και μετά να κάνω πλάν. Όχι, σου ήρθα άλλος από πίσω, man. Δεν ήταν αυτός. Α, δεν ήταν αυτός. Να έχει. Το πλάν το πάω για να κάνεις decoy και άμα ερχόταν θα σταμάταγες. Μα δεν είμαι τόσο προερέμιση. Μάν, είδες ατρόμητος. Πηδάκια σπαίνω το τρόμο. Τι κάνει αυτός, είναι new meta, εντελώς. Smoke. Short one. Ωραία μαλάκα. Nice. Μαλακία. Last one long. Κοίταζα... Είδα Λέγε τις, που man. Πρέπει να λες Nice. είδα τους πυροβολισμούς από εκεί μαλάκα και δεν έβλεπε και με έφαγε μαλάκας. έχεις το τούνελ δύο. Oh, Στο τούνελ είναι και δύο. come on, Elos, you can do it. Έλα, αριστερά σου. Αριστερά σου, man. Κάτω, κάτω, δεξιά. Λol, man. Κάθηκα, μα. Κάθηκα, μα. Man δεν τον είδες τον άλλο, ήταν στην πόρτα και έρχονταν προς το μέρος σου. Μα, που να πέσει από την πόρτα. Θα είχα το νου. Άρχισα Σου και είπα κάτω το αριστερά σου. μυαλό. Λολ. Oh my god. Τι, μα,